Αγαπητοί φίλοι του Pathfinder, καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο τεχνολογίας. Σήμερα θα ρίξουμε μια αναλυτική ματιά σε τρία νέα smartphone της LG από τη δεύτερη γενιά της οικογένειας Optimus L. Πρόκειται για τα L3, L5 και L7 σειράς 2, τα οποία τοποθετούνται στην αγορά στο εύρος μεταξύ 100 και 300 ευρώ, προσφέροντας ανάλογα χαρακτηριστικά για τον εκάστοτε καταναλωτή που επιθυμεί να ξοδέψει και το ανάλογο ποσό. Και τα τρία μοντέλα πατάνε πάνω σε κοινό λειτουργικό σύστημα με όμοια εμφάνιση, ειδικές εφαρμογές και ευκολίες χρήσης. Αναφερόμαστε στην έκδοση 4.1.2 του Android, η οποία όμως έχει υποστεί εκτενείς μετατροπές από την LG, καταλήγοντας έτσι στο interface που η κορεάτικη εταιρεία ονομάζει Optimus. Το Optimus φέρει τη χαρακτηριστική, ευχάριστη αισθητική της LG με μία μίξη από δικά της εικονίδια εφαρμογών και όμορφες σκευομορφικές αναφορές όπως οι μεταλλικές υφές και οι διακόπτες ενεργοποίησης και απενεργοποίησης ρυθμίσεων. Σε αμιγώς καθημερινό επίπεδο ευκολίας χρήσης, τα πάντα βρίσκονται εκεί που πρέπει. Μενού άμεσης πρόσβασης σε διακόπτες και ρύθμιση της φωτεινότητας της οθόνης, καθώς και ευκολίες όπως το ταυτόχρονο κλείσιμο όλων των ανοιχτών εφαρμογών. Το L7 είναι το ισχυρότερο από τα τρία μοντέλα, με διπύρινο επεξεργαστή στο 1 GHz και 768 MB μνήμης RAM. Η γενικότερη εμπειρία χρήσης είναι γρήγορη, αν και η κατηγορία τιμής του δικαιολογεί τις όποιες καθυστερήσεις στην απόκριση όταν καλείται να τρέξει βαριές ή σύνθετες εφαρμογές. Ένα ενδιαφέρον και για πολλούς χρήσιμο χαρακτηριστικό που η LG έχει προσθέσει στο λειτουργικό είναι το Quick Memo. Για οτιδήποτε βρίσκεται στην οθόνη του κινητού ανά πάσα στιγμή, είτε είναι κομμάτι του λειτουργικού, είτε φωτογραφία, είτε οτιδήποτε χαζεύεται στο ίντερνετ, μπορεί να αποθηκευτεί ως εικόνα μαζί με μία σημείωση. Από πλευράς γενικότερων τεχνικών χαρακτηριστικών, είναι εξαιρετικά αξιόλογο πως η LG επέλεξε οθόνες IPS και για τα τρία αυτά μοντέλα, με αναλύσεις 800x480 pixel για τα L7 και L5 και 320x240 για το μικρότερο L3. Αντίστοιχα, με το L7 να φέρει τη μεγαλύτερη οθόνη με διαγώνιο 4,3 ιντσών, τα δύο άλλα μοντέλα κλιμακώνονται προς τα κάτω στις 4 και 3,2 ίντσες για τα L5 και L3 αντίστοιχα. Η γωνία θέασης είναι εξαιρετική και στα τρία μοντέλα, με τη φωτεινότητα επίσης σε ικανοποιητικότατα επίπεδα για χρήση σε κάθε συνθήκη περιβάλλοντα φωτισμού. Ως προς τις κάμερες, το L7 είναι το καλύτερα εξοπλισμένο με 8 MP και flash στην πλάτη, αλλά και εμπρός κάμερα ανάλυσης VGA. Το L5 έρχεται και αυτό με flash, αλλά με αισθητήρα στα 5 MP και το L3 αντίστοιχα με μια απλή κάμερα στα 3 MP. Για την αποθήκευση βίντεο, φωτογραφιών και μουσικής και τα τρία τηλέφωνα διαθέτουν μόλις 4 GB ενσωματωμένης μνήμης, αλλά η θύρα microSD που θα βρείτε ακόμα και στο φτηνότερο μοντέλο έρχεται να σώσει την κατάσταση. Άξια λόγου είναι και η αυξημένη αυτονομία που μπορούν να πετύχουν τα μοντέλα L5 και L7 χάρη στο ότι ενσωματώνουν μπαταρίες στις 1540 και 2460 mAh αντίστοιχα με την ολοκένουργια τεχνολογία Silicon Oxide Plus που η LG φαίνεται ότι θα παγιώσει στις μπαταρίες της από εδώ και στο εξής. Για το τέλος αφήσαμε μια όμορφη και χρήσιμη λεπτομέρεια παρούσα και στα τρία μοντέλα που δοκιμάσαμε. Το πλήκτρο Home στο κάτω μέρος της πρόσωψης ενσωματώνει πολύχρωμη ενδεικτική λιχνία η οποία ανάλογα με το είδος της ειδοποίησης ή κατάστασης λειτουργίας του τηλεφώνου παίρνει και το αντίστοιχο χρώμα. Συνοψίζοντας, μπορούμε να πούμε πως στο σύνολό της, η τριάδα αυτή της LG εξασφαλίζει μια ενιαία εμπειρία χρήσης ασχέτως μοντέλου, καθώς και πολύ ποιοτικές οθόνες σε συνδυασμό με τεχνικά χαρακτηριστικά που τοποθετούν το κάθε μοντέλο πολύ ορθά στην εκάστοτε κατηγορία τιμής του. Η τελική πινελιά είναι η ξεχωριστή τους αισθητική που τα καθιστά όσο πρέπει διαφορετικά από το σύνολο των ανταγωνιστών τους.